Το πιο δύσκολο που έχει συναντήσει. Το πιο δύσκολο και κάτι που με έστειλε στον ψυχίατρο, αυτό είναι πραγματικότητα. Δηλαδή για 7 χρόνια ήταν ένας πιτσιρίκος 1,5 χρονών που έχασε τη ζωή του από περικαρδίτιδα, ενώ είχε θείο καρδιολόγο, γονείς μορφωμένους ανθρώπους, και πέθανε το παιδί από μια απλή ίωση. Καλύτερα να μην το θυμάμαι. Βασικά έχω ένα κενό μνήμης, δηλαδή όταν πρόκειται για πραγματικά νέους ανθρώπους, το ξεχνάω. Αυτό μου έχει μείνει. Ό,τι χειρότερο νομίζω είναι αυτό, έτσι. Βέβαια, δεν μπορεί να είναι κάτι. Δεν έχουν νόημα μετά ούτε με τα μαζεράτη, ούτε με ελικόπτερα φέρει, ούτε διαστημόπλια. Προσπαθείς λίγο να σπάσεις τον πάγο, εγώ νομίζω, με το Ακριβώς, μαζεράτη. ναι, πραγματικά. Γιατί αυτή τη στιγμή ναι. την έχουμε ζήσει πάρα πολύ. Ναι. Προσπαθείς να δώσεις ό,τι καλύτερο σου μπορείς. Με φίλους, με διάφορα πράγματα. Να είσαι, να είσαι και χρήσιμος και ξέρεις, κάπου να σπάσεις, ας πούμε, για παράδειγμα, αυτό το θλιβερό, αυτό το, πώς να σου πω, το αποτρόπαιο. Αλλά σε αυτές τις περιπτώσεις που προείπαμε προηγουμένως δεν υπάρχει κάτι που να